Χαίρετε αγαπητοί ακροατέ, σήμερα θα μιλήσουμε για την παραβολή του δύο άνθρωπου που πήγαν να προσκυνήσει στο ναό. Αυτή ήταν παραβολή τη διδασκαλία του Κύριου Ιησού σε εμάς και σε εσάς και σε κάθε ένα που θέλει σωτηρία. Δηλαδή δύο άνθρωποι πήγαν να προσκυνήσει. Ο άλλο άνθρωπο δικαιώνε τον εαυτό του συνέχεια. Δηλαδή έλεγε συνέχεια ότι ευχαριστώ Θεέ μου που εγώ δεν είμαι όπως οι άλλοι αμαρτωλοί που κάνουν μικιά, που κάνουν πορνεία, που κλέβουν, που κάνουν δηλαδή μιλάει για όλες τις αμαρτίες με άλλα λόγια. Δηλαδή αναφέρεται σε όλα άλλες αμαρτίες ότι ο ίδιος δεν είναι όπως εκείνοι οι άνθρωποι που κάνουν όλα αυτά, αλλά είναι δίκαιο μπροστά ο Θεό. Και ο άλλος όμως πήγε μπροστά στο Θεό, στο ναό και συνέχεια έκλαιε για την αμαρτία του, εταπείνωσε στον εαυτό του, ζήτησε συγχώρεση από το Θεό, αναγνώρισε την αμαρτωλότητά του, αναγνώρισε την ενοχή του. Και ο Θεός δικαιώνει αυτό το δεύτερο. Ο Κύριος Ιησού έλεγε στην παραβολή ότι σας λέω ότι ο δεύτερο γύριζε δικαιωμένοι παρά ο πρώτο. Γιατί επειδή ο πρώτο εδίκαιωνε τον εαυτό του ο ίδιο. Αντί να ταπεινώσει τον εαυτό του και να ζητήσει χάρη του Θεού. Γι' αυτό δεν έλαβε χάρη Θεού, επειδή το Ευαγγέλιο λέει ο Θεός τους υπερήφανο αντιτάσσεται. Αλλά το δεύτερο αντίθετα ταπείνωσε τον εαυτό του, παρόλο που ήταν αμαρτωλή, ναι, επειδή ταπείνωσε τον εαυτό του, έλαβε χάρη και ο Θεός το σήκωσε από το κόμμα. Αυτό το Ευαγγέλιο λέει, τους ταπεινώ ο Θεός δίνει χάρη. Γι' αυτό, τι μας διδάσκει εκεί ο Κύριος? Εκεί μας διδάσκει να είμαστε ταπεινοί. Δηλαδή διδάσκει κάθε άνθρωπο να είναι ταπεινό για να βρει χάρη μπροστά το Θεό. Γι' αυτό, όταν εσύ είσαι ταπεινό και έρχεσαι μπροστά στο Θεό, να αναγνωρίσεις την αμαρτωλότητα σου και την ενοχή σου και ζητάς συγχώρεση από το Θεό σε οποιοδήποτε αμαρτία που έκαμες, εσύ τα γυρίζεις δικαιωμένο. Γιατί ο Θεός θα σου δώσει εσύ χάρη, επειδή εσύ ο ίδιος διάλεξες να ταπεινώσεις τον εαυτό σου. Αντίθετα όμως, ο άνθρωπος που δικαιώνει ο ίδιος τον εαυτό του μπροστά στο Θεό, με έννοια ότι δεν είμαι όπως τους άλλους, δηλαδή παραφρονεί τους άλλους για να δικαιώνει τον εαυτό του, τα γυρίζει καταδικασμένο. Αντίθετα, δεν τα βρει χάρη από το Θεό, γιατί επειδή υπερηφανεύτηκε και ύψωσε τον εαυτό του και παραφρόνησε τους άλλους, με έννοια ότι δεν είναι όπως οι άλλοι. Δηλαδή κοίταζε τους άλλους κατώτερο του, κοίταξε τους άλλους όπως οι αμαρτωλοί, αλλά ο ίδιος να φαίνονται σαν είναι δίκαιο, αλλά στα μάτια του Θεού καταδικάζεται ακόμα παραπάνω, επειδή υπερηφανεύτηκε και ο Θεός τους υπερήφανο αντιτάσσεται. Όπως σας είχα μιλήσει μια φορά ότι το πιο μεγαλύτερο αμαρτία από όλα είναι η υπερηφάνεια. Γι' αυτό ο άνθρωπος που ζει με υπερηφάνεια πολλές φορές θα προσπαθεί να είναι υποκριτή, γιατί επειδή η υπερηφάνεια όταν κυριεύει τον άνθρωπο, το κάνει τον άνθρωπο να κρύβει το λάθος του στα μάτια του άλλου, γιατί επειδή αρέσει η δόξα, τότε τα αρχίζει να κατακρίνει τους άλλους όπως οι αμαρτωλοί, όπως οι άκριστοι, γιατί επειδή κρύβει τον εαυτό του και φανερώνει τις ατελείες και φανερώνει τα λάθη τους άλλους. Και αυτό το είδο στάση και συμπεριφορά καταδικάζει έντονα ο Θεός, επειδή ο Θεός είναι που ζητάει σε κάθε άνθρωπο να αγαπάει το πλησιό του. Αλλά ο υπερήφανο δεν μπορεί να αγαπάει το πλησιό του, επειδή θεωρεί το πλησιό του κατώτερο του και θεωρεί τον εαυτό του ότι είναι άξιο και δικαιωμένο. Γι' αυτό ο Θεός αντιτάσσεται τους υπερήφανο και η υπερηφάνεια είναι πιο μεγαλύτερο αμαρτία από όλα. Γι' αυτό ο άνθρωπος που ταπεινώνει τον εαυτό του,
ananορίσει να μαρτωλότητα του, σας λέω, είναι ο άνθρωπο που τα δικαιωτεί μπροστά το Θεό γρήγορα. Είναι ο άνθρωπο που τα βρει χάρη μπροστά το Θεό και εύνοια μπροστά το Θεό γρήγορα. Επειδή ταπείνωσε τον εαυτό του και ανανόρισε την αμαρτωλότητα του και δεν δικαίωνε τον εαυτό του, αντίθετα περίμενε να λάβει από το Θεό χάρη. Και αυτόν τον άνθρωπο σίγουρα τα λάβει χάρη μεγάλη από το Θεό και τα γυρίζει δικαιωμένη, παρά εκείνο που ύψωσε τον εαυτό του με υπερηφάνεια και παραφρόνησε τους άλλους σαν κατώτερο τους και αμαρτωλή στα μάτια του. Γι' αυτό ο Θεός δίνει χάρη του ταπεινό. Εσύ αν διαλέγεις να είσαι ταπεινό, τα λάβεις χάρη από το Θεό, να το ξέρεις αυτό, επειδή τους ταπεινό ο Θεός δίνεις χάρη. Γι' αυτό πάντοτε να είσαι ταπεινό, πάντοτε να περπατάς ταπεινό, να μην κοιτάζεις το άλλο κατώτερο σου, όχι, να αγαπάει το πλησιό σου και ακόμα το πλησιό σου κάνει λάθος, μην το κρίνεις, απλώς γύρισε τον εαυτό σου και μέσα στην καρδιά σου να γνωρίζει ότι και εσύ κάποτε κάνεις λάθος το ίδιο. Αλλά όταν έχεις τέτοια στάση, θα βρεις πολλά χάρη μπροστά το Θεό. Ο Θεός θα σε δικαιώνει, θα σου δώσει χάρη, επειδή εσύ αγαπάει το πλησιό σου, επειδή εσύ δεν κατακρίνεις κανείς, επειδή εσύ αναγνωρίζει την αμαρτωλότητα σου, αναγνωρίζει ότι είσαι ενοχής και αναγνωρίζει ότι χρειάζεσαι τη χάρη του Θεού για να ζεις. Αυτή είναι η παραβολή που διδάσκε ο Κύριος Ιησούς απλήτη για να γνωρίζω ότι τους ταπεινό ο Θεός δίνει χάρη και τους υπερήφανο αντιτάσσεται. Όπως σας είχα πει, η υπερηφάνεια είναι μεγαλύτερη αμαρτία, γι' αυτό όλοι οι άνθρωποι που έχουν στάσει υπερηφάνεια και υπερήφανο τα ντροπιαστούν από το Θεό, τη εκείνη την ημέρα που τα περιμένουν βοήθεια από το Θεό και έλεο, τα απογοητευτούν, γιατί δεν τα λάβουν ούτε μικρή έλεο από το Θεό, εξαιτία τη στάση της υπερηφάνεια του και τη στάση της υπερηφάνεια που είναι στην καρδιά του. Επειδή ο Θεός βλέπει την καρδιά, επειδή και η υπερηφάνεια έρχεται την καρδιά, γιατί κάθε αμαρτία εκουρίζει την καρδιά, λέει το Ευαγγέλιο. Κάθε αμαρτία εκουρίζει την καρδιά. Όταν η καρδιά του άνθρωπου είναι καθαρή, δεν εκουρίζει αμαρτία, ούτε αμαρτία δεν τα φαίνονται εξωτερικό, επειδή ό,τι υπάρχει στην καρδιά τα βγει έξω και τα φανεί σε επιφάνεια. Γι' αυτό, αγαπητοί ακροατές, να είσαι ταπεινός, να ζητήσεις συγχώρεση από το Θεό, να ομολογήσεις την ενοχή σου μπροστά το Θεό και μη φοβάσαι, αντίθετα να ταπεινώσεις τον εαυτό σου, θα βρει χάρη μπροστά το Θεό. Επειδή αν κρύβει την αμαρτία, με έννοια ότι να μην ξέρει ούτε ο Θεό, παρόλο που ο Θεό ξέρει, αλλά περιμένει ειλικρίνεια συνειδητά από εσένα με την ελεύθερη βούληση σου για να σου δώσει χάρη. Γι' αυτό ελάτε στο Θεό με αλήθεια, όπου βρίσκεσαι, γονάτιζε με αλήθεια, συνειδητά και να αναγνωρίσεις την ενοχή σου. Ο Θεός θα σου δώσει χάρη. Επειδή ο Θεός βλέπει, παντού είναι ο Θεός, δεν είναι μόνο στην Εκκλησία. Παντού είναι η παρουσία του Θεού, επειδή είναι παντοκούμπαρο. Για σήμερα σας αφήνω εδώ, ο Θεός να σας ευλογείτε.